εδώ θολό, το μυαλό ζητάει. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας 2 βήματα πριν από την Eurovision. Και εσύ αργείς. Κυρίες και κύριοι, στο μικρούλι το δικό μας, το νησί μας, σε δική μου εκπομπή, έχουμε σήμερα καλεσμένο τον ένα, τον μοναδικό, the unbelievable, the god, the god of gods, το θεογκόμενο Σάκη Ρουφά! Σάκη! Ο Σάκης, κυρίες και κύριοι, Σάκη μου! Σε χαιρετώ στην εκπομπή μας. Σάκητ, μπορώ να σε λέω Σάκητ. Σάκητ ελεύθερα. Ωραία. Σάκητ, πραγματικά τρέμω ολόκληρος. Σάκητ, είσαι μειώτης πάρα πολύ μειώτης, είσαι τέλειος εσηκόμενος, έχεις παντού ποντίκια. Μου έρχεται να τα πιάσω, να τα πνίξω, το πνίγω το ποντίκια, αλλά Σάκητ, λοιπόν, για πες μου, περνάς πολλές ώρες στο γυμναστήριο, έτσι, to the gym. Για να πω την αλήθεια, δεν γυμνάζομαι καθημερινά. Έχω γεννηθεί έτσι, είμαι έτσι πάντα. This is our night fly! Κυρίες και κύριοι, είναι μαζί μας ο Σάκητ Ρουφάς. Σάκητ, πραγματικά. Ήρθες στο νησί μας για να τραγουδήσεις, έτσι δεν είναι? Ήρθα εκεί. Χριστίνα, συγγνώμη. Σε έχω καλεσμένη για την εκπομπή μου την άλλη εβδομάδα. Δεν έπρεπε να έρθεις τώρα. Ναι, αλλά άκουσα ότι θα ήταν ο Σάκης εδώ και έκανε ένα τσαμπ και ήρθα γιατί ήθελα να το γνωρίσω. Σάκη, για είμαι η Χριστίνα. Σε ξέρω, είσαι η Χριστίνα. Πολύ καλό. Τέλειος είσαι. Είχαμε και πριν 15 μέρες καρναβάλι στην Πάτρα. Αλήθεια? Και τι ντύθηκες, Σάκητ? Της Ικασάκης, This is our night fly, baby. Τέλειο. Είμαι η Χριστίνα και θα τραγουδήσω την πηγολαμπίδα για την Κύπρο. Α, το έχω ακούσει, πώς πάει, είναι... μια πηγολαμπίδα μες νύχτα σπάει, η καρδιά μου σπάει. Χριστίνα, λοιπόν, Σάκητ λέγεται ότι θα πετάξει τη νύχτα της Eurovision πάνω στη σκηνή. Αληθεύει αυτό? Ναι, αληθεύει. Το πέταγμα το έχω καταφέρει να πω την αλήθεια, αλλά δυσκολεύομαι κάπου στην προσγείωση. Θα λέω fly και πάω να προσγειωθώ. Κάποτε πέφτω με το κεφάλι, με τα χέρια ή με το ποπό. Ποπό, Σάκη. Σάκη, τσαμπ! Σάκητ. Λοιπόν, άκουσε τώρα. Λοιπόν, Χριστίνα, έχω ακούσει, οι πληροφορίες λένε της εκπομπής, πως και εσύ ήθελες να πετάξεις πάνω στη σκηνή. Είναι αλήθεια? Θα έχω ένα φωτάκι από πίσω και θα κάνω τσαμπ και θα πηδώ και θα πηδώ γιατί δεν είχαν προϋπολογισμό για πέταγμα. Φυσικά, το έχουμε καταλάβει. Παρακαλώ. Λοιπόν, Σάκη, ήρθες στην Κύπρο και στην εκπομπή μου φυσικά για να τραγουδήσεις. Έτσι δεν είναι? Όχι, ήρθα για την Eurovision, ξέρετε, να μαζέψω βαθμούς και, you know, Σάκης 12 points, Σάκης τουάπουα, Σάκης κουσπά. Ωραία. Σάκητ. Όμως, έτσι κι αλλιώς, η Κύπρος δίνει πάντα το 12 στην Ελλάδα. Μια στιγμή, παιδιά. Τι? Παιδιά, Ναι. δεν μου το είπατε αυτό. Τι εννοείτε, δίνει πάντα το δεκάρι? Φυσικά, κάθε χρόνο. Δηλαδή ήρθα αδικά. Δεν γνώρισες εμένα. Δεν ήρθες αδικά, ήρθες για να τραγουδήσεις εδώ στην εκπομπή μας. Πάμε, Σάκη, κυρίες και κύριοι, ο Σάκης Ρουφάς. Μια στιγμή, παιδιά, μια στιγμή. Εγώ θα φύγω τώρα, θα αλλάξω το fly μου για άλλη χώρα, έτσι. Και εσύ, κοπελιά, θα σε ξαναδώ, θα σε δω στο καρναβάλι, έτσι. Άντε, γεια. Fly! Αχ, Σάκη, χύζι μου. Τσαμπ.